Καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα βίντεο review από το Heroes for a Day. Αυτή τη φορά έχουμε για σας έτσι πολύ ωραίο πράγμα, πολύ ωραία φιγούρα, έτσι, αλφα. Είναι ο Superman από τη Square Enix, σε μια σειρά που λέγεται Play Art Sky, γνωστή σειρά της Square Enix, DC Variants. Ουσιαστικά είναι μια ιδέα της Square Enix που είχε περίπου πριν 4-3 χρόνια, 2013 εμφανίστηκαν πρώτη φορά, όπου έβαλαν ήρωες της DC και μετέπειτα βέβαια και στη Marvel με έτσι πιο ιαπωνέζικο anime, manga ή τέλος πάντων στο κλασικό το ιαπωνέζικο το στυλ, το πιο επιτιδευμένο, έτσι, το πιο με πολλή λεπτομέρεια από το κλασικό σούπερ ηρωικό των Αμερικάνων. Ο Σούπερμαν δεν θυμάμαι, ήταν από τις πρώτες νομίζω φιγούρες που αποκαλύφθηκαν, έτσι. Είναι πολύ ωραίος. Να τον φέρω λίγο πιο κοντά μας, να νιώθουμε πιο κοντά. Εκεί. Εκεί. Λοιπόν, είναι πολύ ωραίος, πολύ λεπτομέρεια, τον έχουν σχεδιάσει με πάρα πολύ λεπτομέρεια, έτσι. Και αυτό που μου αρέσει βέβαια είναι ότι δεν έχει αυτή την αίσθηση του κλασικού, του spandex, έτσι, της φορμίτσας που κολλάει πάνω στο σώμα και παίρνει τις γραμμώσεις, του σούπερ ήρωα. Είναι ουσιαστικά μια σαν πανοπλία, κοιτάξτε το, σαν πανοπλία. Είναι σαν να έβαλε τα καλά του, ας πούμε, έτσι, ο Σούπερμαν, και πήγε να ρίξει ξύλο αβέρτα στους κακούς. Είναι παντού έτσι γωνίες, μύτες, εδώ, πολύ ωραίο σημείο, το S, το κλασικό σημείο, το κλασικό σήμα κατά τεθέν εδώ του Σούπερμαν, έτσι, το οικόσιμο του οίκου L από τον Κρύπτον, το οποίο είναι έτσι ανάγλυφο, δεν είναι κλασικά έτσι κολλημένο πάνω. Λοιπόν, την εικόνα τη βλέπετε, να το πάω και πιο μακριά, να το βλέπετε πιο συνολικά, να το φέρω και πιο κοντά. Είναι φίγουρα δράσης, πράγμα που σημαίνει ότι έχει articulation και ξεκινάει από τα πέλματα, από εδώ, προχωράει σε διπλό joint. Κάτσε να προσέχω και πρέπει να προσέχω και την κάμερα, κατάλαβες. Λοιπόν, εδώ διπλό joint στο γόνατο, πάει και πιο πίσω, εκεί πέρα, και ξανά έρχεται πίσω, μπροστά, συγγνώμη. Λοιπόν, το ίδιο και στο άλλο γόνατο. Εντάξει, τώρα εδώ, αυτό λίγο, εντάξει, είναι ένα θέμα. Το σόβρακο πάνω από το παντελόνι, τι να κάνουμε ρε παιδιά, τι να κάνουμε, δηλαδή αυτό είναι μάστιγα, έτσι. Όχι, εντάξει, για το συγκεκριμένο δεν μπορώ να πω, αν και το γεγονός ότι κρέμεται δεν μου αρέσει, ότι απλά υπάρχει αυτό, δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε και γιατί, δεν μου αρέσει που κρέμεται έτσι, που υπάρχει και τρεμοπαίζει. Όμως σαν design στη συνολική εικόνα δεν με ξενίζει. Εγώ πάντα ήμουν κλασικός, όχι υπέρμαχος, το αντίθετο, πολέμιος του σόβρακου πάνω από το παντελόνι. Συνεχίζουμε, έχει λίγο εδώ, λίγο articulation στο τόρσο, στο θώρακα, οι ώμοι, μην κάνει και καμία μαλακία. Λογικά, πάνε εκεί 360, πάνε. Απλά έχουν τούτο εδώ το κομμάτι, το shoulder plate. Κουνιέται, τώρα δεν ξέρω πώς το έχουν βάλει. Δεν το πολύ ψάχνω βέβαια, γιατί μη μου μείνει και στα χέρια. Εδώ, ο αγκώνας, πάει πολύ καλά, είναι σε ball joint, σε μπάλα, οπότε πάει πολύ ωραία, έτσι. Κινείται και σε 360 μοίρες, γυρίζει γύρω-γύρω. Το ίδιο και ο καρπός του. Ο καρπός του γυρνάει και αυτός πολύ ωραία, το ίδιο
και ο καρπός από εδώ. Εκεί. Λοιπόν, το κεφάλι του, και αυτό είναι σε ball joint, γυρίζει 360 μοίρες. Πάει και λίγο επάνω, αλλά όχι πολύ. Όχι πολύ. Λοιπόν. Όπα. Τι είναι τώρα. Εκεί, τον έχουμε. Έχει πάρει μια πόζα. Στέκεται. Σας κοιτάει. Ωραία. Τι άλλο κομμάτι. Α, ναι, βεβαίως. Η κάπα πίσω. Η κάπα ουσιαστικά είναι 3 κομμάτια. Είναι 3 κομμάτια. Έχει αυτό εδώ το πάνω κομμάτι, το οποίο υπάρχει για να καλύπτει αυτά εδώ τα σημεία. Έτσι. Είναι 2 pegs, 2 όχι 3, που μπαίνουν με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, έχει τρύπες εδώ και πάνε πάνω κάτω. Βέβαια είναι πολύ γερά, δύσκολα, δηλαδή φοβάσαι μην τα σπάσεις. Και το ίδιο και στο άλλο σημείο, έτσι μπαίνει μέσα. Μ' αρέσει πολύ το design της κάπας. Εκεί έχουμε και τον πέλα της κάμερας που κυματίζει, που έχει, εντάξει, είναι 2 κομμάτια. Θεωρητικά μπορεί να το κάνεις να πετάει έτσι, λες και είναι δεν ξέρω εγώ τι, σαν κολεόπτερο. Αλλά μ' αρέσει έτσι, ο κυματισμός, ειδικά από μπροστά, όταν τον έχεις, κάνει πολύ ωραίο εφέ. Έχει, να το, εδώ. Θα πάω και λίγο πιο πίσω, να φαίνεται, όριστε. Έτσι, δίνει πολύ ωραίο εφέ. Ένα σημείο που έχει ακόμα η κάπα είναι εδώ και εδώ. Ουσιαστικά αυτά τα σημεία εδώ διπλώνουν ή ανοίγουν αναλόγως την πόζα που εσείς θέλετε να του δώσετε. Κοίτα ρε, κοίτα μπροστά. Εκεί. Λοιπόν, από εξαρτήματα τώρα. Εξαρτήματα έχει. Εντάξει. Δεν είναι όλα τόσο πετυχημένα. Για παράδειγμα, αυτό, το crash. Ναι, για κάποιο λόγο. Καλό είναι, δεν λέω, θα μπορούσε να μάθει τον θέλει. Εκεί. Τώρα υπάρχει απλά ένα crash ανάμεσα στα πόδια του. Απλά, άμα θέλετε εσείς να του δώσετε μία πόζα έτσι, πιο δυναμική, τύπου super hero landing που λέει και ο Deadpool, βολεύει αυτό, έτσι σαν εφέ, αλλά δεν το έχουν φτιάξει σωστά, δεν αστέκεται κάπως λίγο αυτόνομα, γέρνει προς τα πίσω, εγώ δεν το χρησιμοποιώ, δεν είναι κάτι της προκοπής. Άλλο εξάρτημα. Μάλλον όχι. Τα καλά θα τα αφήσω για το τέλος. Ας πιάσουμε εδώ την δεύτερη κάπα. Η δεύτερη κάπα είναι από ύφασμα. Ανοίγει εδώ, κλείνει, εκτείνεται στο κάτω μέρος. Είναι καλό κομμάτι από μόνο του, αλλά δεν πιστεύω ότι του ταιριάζει. Δεν του δίνει καθόλου καλό εφέ. Ας τη δούμε και πάνω του, γιατί όχι. Έχουμε δει και χειρότερα. Όπα, έφυγε και αυτό. Λοιπόν, και με τον ίδιο τρόπο που μπαίνει και η πλαστική η κάπα, μπαίνει και αυτή εδώ, μπαίνει και αυτή εδώ, και να την κάπα με ύφασμα. Δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Βλέπετε εδώ το... Εκεί. Δεν το καλύπτει τελείως. Στο κάτω μέρος είναι... Δεν έχει καλό εφέ. Εκεί. Συν ότι η πλαστική κάπα, έτσι, προσφέρει και μια σταθερότητα πίσω, να μην γέρνει, να μην φεύγει. Δεν μου αρέσει. Καλό σαν ιδέα, όχι πετυχημένο στη συγκεκριμένη. Καταρχάς φαίνεται και η διαφορά έτσι εδώ, κοιτάξτε. Οι λεπτομέρειες στο πλαστικό τώρα και τούτο εδώ το
σουράβλη εκεί πέρα. Αυτή η αηδία. Οπα. Δεν είναι καλό. Λοιπόν, κάτσε ήσυχος ρε πουλάκι μου. Όχι, σιγά μην κάτσεις. Οπα. Να, βλέπετε γιατί σας λέω ότι άλλος ένας λόγος που βολεύει η κανονική του κάπα. Έχει ένα θεματάκι με το να γέρνει μπρος. Τέλος πάντων. Ας τον κάτω. Εντάξει, η τέλεια φιγούρα ίσως να μην γεννήθηκε ακόμα. Αν και δεν έχω πάρει ακόμα hot toys. Έχει και μια βάση. Η βάση είναι έσχος. Έτσι. Απλά τα πράγματα, η βάση είναι έσχος. Τι να λέει, δεν τον κρατάει καθόλου, δεν υπάρχει καθόλου στήριξη. Απλά κάθεται εκεί πέρα, βάζω την τέτοια. Βάζω την υφασμάτινη κάπα, λες και είναι ο μανδύας του Dr. Strange. Να του βάλουμε την κανονική. Εντάξει, δεν είναι ωραίο να κάθεται όλη την ώρα κάτω. Ιοπ. Γενικότερα έχει καλά joints, έτσι, γερά και της κάπας. Και της κάπας συμπεριλαμβανομένης. Εδώ είναι. Λοιπόν, αυτά ήταν τα όχι και τόσο καλά εξαρτήματα. Τα καλά εξαρτήματα είναι πιο μικρά, αλλά πιο πετυχημένα. Όπως π.χ. το κεφάλι. Το θυμωμένο κεφάλι, έτσι, με τα γουρλωμένα μάτια, έτοιμα να ρίξουν hit vision στον κακό. Δεν έχει hit vision, αλλά εντάξει, και πάλι σαν εφέ είναι ωραίο. Και 2 ζευγάρια χέρια. Μάλλον, τι λέω. 1 ζευγάρι χέρια, ρε παιδιά. Διορθώστε με. 1 ζευγάρι χέρια. Απλά είναι 2. Εφόσον είναι ζευγάρι. Και είναι έτσι πιο ανοιχτά. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Το ένα χέρι. Έλα. Τα χέρια φεύγουν εύκολα και παρόλα αυτά παραμένουν γερά. Παραμένουν γερά. Να. Το ίδιο και το άλλο. Δηλαδή δεν φεύγουν από τη θέση τους. Παρόλο που δεν δυσκολεύεσαι να τα βάλεις. Εκεί. Και το άλλο στη θέση του, εντάξει, είπαμε είναι λίγο ball joints. Το γεγονός βέβαια ότι φαίνονται οι μπάλες στις κλειδώσεις δεν τιμά τη φιγούρα. Δεν τιμά τη φιγούρα. Αλλά, εντάξει, είπαμε. Στο βωμό της posability, της πόζας, έτσι, κάνουμε κάποιες θυσίες. Αλλά και δεν ρίχνουν ποιοτικά συνολικά την εικόνα. Λοιπόν, τώρα πάω να βάλω και το κεφάλι. Το κεφάλι θέλει λίγο προσοχή, έτσι, θέλει λίγο πίεση. Εγώ πάντα φοβάμαι μην κάνω μαλακία. Έρχεται και το άλλο το κεφάλι. Έλα έτσι, αγόρι μου, θύμωσε. 2,5 ώρες να πούμε στον κινηματογράφο, δεν έκανες τίποτα άλλο, δεν θύμωσε καθόλου, καθόσουν εκεί. Σκεφτόσουν, τι σκεφτόσουν. Όπα, επιτέλους κλακ. Και μ' αρέσει όταν τον βάζω έτσι με τη θυμωμένη μούρη. Να σηκώνω και το χέρι κατά αυτόν τον τρόπο, λες και βγάζει λόγο. Πώς ήταν έτσι σαν φάση δικτάτορα στο Injustice, αυτό το πράγμα. Αν είχε και κανένα εφέ, ας πούμε, με hit vision θα ήταν ακόμα καλύτερο. Ή θα μπορούσαμε, ας πούμε, να του βάλουμε τα χέρια προς τα έτσι, πίσω, ανοιχτά, και θα είχε το εφέ εδώ από τα μάτια, σαν να ρίχνει, ας πούμε, να δίνει πίεση, έτσι, έχει απέναντι το Doomsday και δίνει πόνο. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Superman από την Square Enix, Play at Sky, DC Variants και πάει λέγοντας. Ωραία φιγούρα, αν σας αρέσει η DC, οι ήρωες της DC, είναι καλή αγορά, έτσι, βολεύει, έχει λίγο τα θεματάκια του,
αλλά στο γενικότερο σύνολο είναι πολύ αξιόλογη. Είναι πολύ αξιόλογη. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά σας. Και The Heroic continues.